Μάθημα 1. Σοφές ρίσεις. Πολλά από τα σοφά ρητά στα αλμανάκ του Φράγκλιν επαναλαμβάνονται ακόμα και σήμερα. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι εκπληκτικό πόσο διαχρονικές είναι μερικές από αυτές τις φράσεις. Ναι, προσφέρουν πολύτιμες γνώσεις που ισχύουν για τη σύγχρονη ζωή. Έχετε κάποιο αγαπημένο ρητό από το αλμανάκ? Μου αρέσει πολύ. Μια ουγγιά πρόληψης αξίζει μια λίβρα θεραπείας. Αυτό είναι υπέροχο. Τονίζει τη σημασία του να είσαι προληπτικός. Ακριβώς. Είναι σχετικό σε τόσα πολλά πλαίσια, από την υγεία μέχρι τα οικονομικά. Εκτιμώ τα αποσπάσματα που σας κάνουν να σκεφτείτε. Μπορούν να είναι τόσο κίνητρα. Απολύτως. Μας θυμίζουν θεμελιώδεις αλήθειες που συχνά ξεχνάμε. Μάθημα 2. Στόχοι προσωπικής ανάπτυξης. Επικεντρώνομαι επίσης στην ανάπτυξη των προσωπικών μου στόχων ανάπτυξης φέτος. Αυτό είναι φανταστικό. Ποιους συγκεκριμένους τομείς θέλετε να βελτιώσετε? Θέλω να βελτιώσω τις επικοινωνιακές μου δεξιότητες και να γίνω πιο οργανωμένος. Αυτοί είναι σπουδαίοι στόχοι. Η αποτελεσματική επικοινωνία μπορεί πραγματικά να αλλάξει τις σχέσεις. Ναι, πιστεύω ότι είναι απαραίτητο τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό περιβάλλον. Και η οργάνωση βοηθά στη μείωση του άγχους, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Μου επιτρέπει να εστιάσω σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Έχετε ορίσει κάποιες στρατηγικές για την επίτευξη αυτών των στόχων? Σχεδιάζω να παρακολουθήσω ένα μάθημα διαχείρισης χρόνου και να εξασκήσω τη δημόσια ομιλία. Μάθημα 3. Κατάργηση της μοναρχίας. Πολλοί άνθρωποι σε αυτές τις χώρες θέλουν να καταργήσουν τη μοναρχία. Είναι μια σημαντική κίνηση. Ποιοι είναι οι λόγοι που θέλουν αυτή την αλλαγή? Πιστεύουν ότι οι χώρες τους πρέπει να διοικούνται δημοκρατικά. Αυτό είναι λογικό. Μια μοναρχία μπορεί να αισθάνεται ξεπερασμένη στο σημερινό κόσμο. Ακριβώς. Πολλοί πιστεύουν ότι ένα δημοκρατικό σύστημα θα αντιπροσώπευε καλύτερα τις ανάγκες τους. Υπάρχουν συγκεκριμένες χώρες όπου αυτό το κίνημα κερδίζει έδαφος. Ναι, έχω διαβάσει για ενεργές συζητήσεις σε πολλά έθνη. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πώς εξελίσσονται τα πολιτικά συστήματα με την πάροδο του χρόνου. Απολύτως. Η αλλαγή είναι συχνά μια πολύπλοκη αλλά απαραίτητη διαδικασία. Μάθημα 4. Μετακίνηση σε ώρες αιχμής. Οι ώρες αιχμής μπορεί να είναι γεμάτες κόσμο, αλλά τα τρένα είναι γενικά στην ώρα τους. Είναι καλό να το ακούς. Η ακρίβεια είναι ζωτική σημασίας για τους μετακινούμενους. Ναι, ειδικά όταν οι άνθρωποι έχουν σφιχτά χρονοδιαγράμματα να κρατήσουν. Παίρνετε συνήθως το τρένο τις ώρες αιχμής? Το κάνω. Αλλά πάντα προσπαθώ να προλάβω το νωρίτερο τρένο για να αποφύγω τα πλήθη. Έξυπνη κίνηση. Πρέπει να κάνει μια πιο ευχάριστη μετακίνηση. Οριστικά. Επιπλέον, μπορώ να βρω ένα κάθισμα και να χαλαρώσω λίγο. Μπορώ να καταλάβω γιατί αυτό θα έκανε μεγάλη διαφορά στη μέρα σας. Πραγματικά κάνει. Μια ομαλή μετακίνηση δίνει έναν θετικό τόνο στην εργάσιμη μέρα μου. Μάθημα 5. Καθορισμός ρόλων. Ο καθορισμός μεμονωμένων ρόλων θα είναι επωφελής για το έργο μας. Υπέροχο σημείο. Κάθε μέλος της ομάδας πρέπει να γνωρίζει ξεκάθαρα τις ευθύνες του.
Ναι, βοηθά στην αποφυγή σύγχυσης και διασφαλίζει τη λογοδοσία. Ακριβώς. Έχετε σκεφτεί πώς πρέπει να αναθέσουμε αυτούς τους ρόλους? Νομίζω ότι πρέπει να λάβουμε υπόψη τα δυνατά σημεία και τα ενδιαφέροντα του καθενός. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Πιθανότατα θα οδηγήσει σε μια πιο αφοσιωμένη ομάδα. Απολύτως. Όταν οι άνθρωποι απολαμβάνουν τους ρόλους τους, η παραγωγικότητα αυξάνεται. Ας φτιάξουμε μια λίστα με τις δεξιότητες του καθενός για να μας βοηθήσετε να αποφασίσουμε. Καλή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως εξελίσσεται αυτό το έργο. Μάθημα 6. Συζήτηση συστήματος κριτικής επιτροπής. Το σύστημα των ενόρκων είναι προκατηλημένο υπέρ του κατηγορουμένου, κάτι που μπορεί να είναι αμφιλεγόμενο. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική. Πώς εκδηλώνεται αυτή η προκατάληψη? Δίνει ευκαιρίες στους δικηγόρους υπεράσπισης να απολύουν εύκολα πιθανούς ενόρκους. Βλέπω. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μια κριτική επιτροπή που μπορεί να μην εκπροσωπεί δίκαια την κοινότητα. Ακριβώς. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι διακυβεύει την ακεραιότητα της δίκης. Είναι ένα σύνθετο ζήτημα. Ποια πιστεύετε ότι μπορεί να είναι η λύση? Ίσως χρειάζονται μεταρρυθμίσεις για να εξασφαλιστεί πιο ισορροπημένη εκπροσώπηση. Αυτό ακούγεται λογικό. Η δικαιοσύνη είναι απαραίτητη στο σύστημα δικαιοσύνης. Συμφωνώ. Όλοι αξίζουν μια δίκαιη δίκη, ανεξάρτητα από τις συνθήκες. Μάθημα 7. Προβλήματα αυτοκινήτου. Αυτό είναι τυχερό. Τι έπαθε το αυτοκίνητο? Αποδείχθηκε ότι ήταν απλώς ένα καμένο καλοριφέρ, κάτι που ήταν ανακούφιση. Χαίρομαι που άκουσα ότι δεν ήταν κάτι πιο σοβαρό. Κι εγώ. Θα μπορούσε να ήταν πολύ μεγαλύτερος πονοκέφαλος. Καταφέρατε να το φτιάξετε γρήγορα? Ναι, το πήγα σε ένα μηχανικό που το χειρίστηκε σε χρόνο 0. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκεις αξιόπιστη βοήθεια. Απολύτως. Ανησυχούσα ότι μπορεί να χρειαστούν αρκετές ημέρες για να επισκευαστεί. Τώρα μπορείτε να επιστρέψετε στο δρόμο χωρίς καμία ανησυχία. Μάθημα 8. Τομείς συνεργασίας. Απολύτως. Σε ποιους συγκεκριμένους τομείς ψάχνετε να συνεργαστείτε? Με ενδιαφέρει να επικεντρωθώ στις στρατηγικές μάρκετινγκ και στις προσπάθειες προσέγγισης. Αυτά είναι ζωτικής σημασίας για την επέκταση της εμβελιάς μας. Τι ιδέες έχετε? Νομίζω ότι πρέπει να εξερευνήσουμε τις καμπάνιες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τις εκδηλώσεις της κοινότητας. Υπέροχες προτάσεις. Η συμμετοχή της κοινότητας μπορεί να ενισχύσει την προβολή μας. Ακριβώς. Πιστεύω ότι οι προσωπικές συνδέσεις μπορούν να οδηγήσουν σε πιο πιστούς πελάτες. Ναι, και είναι ένας υπέροχος τρόπος να αναδείξουμε τις αξίες της επωνυμίας μας. Ας συλλάβουμε μερικές δημιουργικές ιδέες μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι έχουμε. Μάθημα 9. Αναμνήσεις κήπου. Θυμάμαι αγκούρια και πολλά λουλούδια από τον παιδικό μου κήπο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η κυπουρική μπορεί να είναι ένα τόσο ικανοποιητικό χόμπι. Είναι πραγματικά. Πέρυσι, η μητέρα μου ήταν πολύ άρρωστη και η κυπουρική με βοήθησε να τα βγάλω πέρα. Λυπάμαι που το ακούω. Η κυπουρική μπορεί να είναι θεραπευτική σε δύσκολες στιγμές.
Ναι, μου παρήχε μια αίσθηση κανονικότητας και γαλήνης. Τι σας άρεσε περισσότερο να μεγαλώνετε? Τα αγγούρια ήταν πάντα αγαπημένα. Είχαν τόσο φρέσκια γεύση. Μπορώ να φανταστώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο για τα εγχώρια προϊόντα? Απολύτως. Μου θυμίζει πιο απλές εποχές και οικογενειακές συγκεντρώσεις. Μάθημα 10. Φάρμακα που ενισχύουν την απόδοση. Μια δυσκολία στην πρόληψη της χρήσης φαρμάκων που βελτιώνουν την απόδοση είναι ότι δεν είναι πάντα δυνατό να εντοπιστεί η χρήση τους. Αυτή είναι μια μεγάλη πρόκληση. Φαίνεται ότι θα απαιτούσε συνεχή παρακολούθηση. Ακριβώς. Ακόμη και με τη δοκιμή, ορισμένες ουσίες μπορούν να αποφύγουν την ανίχνευση. Είναι απογοητευτικό γιατί υπονομεύει τον θεμιτό ανταγωνισμό στον αθλητισμό. Απολύτως. Οι αθλητές θα πρέπει να αγωνίζονται σε ίσους όρους. Υπήρξαν αποτελεσματικές στρατηγικές για την καταπολέμηση αυτού του ζητήματος. Ορισμένοι οργανισμοί εστιάζουν στην εκπαίδευση και την ευαισθητοποίηση για να αποτρέψουν τους αθλητές. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Η πρόληψη μέσω της γνώσης θα μπορούσε να κάνει τη διαφορά. Ναι, και η ενθάρρυνση μιας κουλτούρας ακεραιότητας στον αθλητισμό είναι ζωτικής σημασίας. Μάθημα 11. Μουσικές προτιμήσεις. Αν μπορούσατε να διαλέξετε ένα όργανο για να μάθετε, θα πηγαίνατε για σαξόφωνο. Ή μήπως θα προτιμούσατε ένα έγχορδο όργανο όπως βιολί ή τσέλο? Νομίζω ότι κλείνω προς το σαξόφωνο. Έχει τόσο ζωντανό ήχο. Αυτό είναι αλήθεια. Το σαξόφωνο μπορεί πραγματικά να ζωντανέψει τη μουσική της τζαζ. Ακριβώς. Αλλά το βιολί έχει επίσης μια όμορφη, εκφραστική ποιότητα. Ναι, μπορεί να μεταφέρει τόσα συναισθήματα σε ένα κομμάτι. Έχετε παίξει κάποιο όργανο στο παρελθόν? Δοκίμασα την κιθάρα για λίγο, αλλά δεν κόλλησα ποτέ. Αυτό είναι κοινό. Πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται να συνεχίσουν να εξασκούνται. Ίσως θα έπρεπε να δοκιμάσω το σαξόφωνο. Ακούγεται πιο διασκεδαστικό. Μάθημα 12. Άνετη χώρη. Αυτό το καφέ είναι τόσο άνετο, καθώς και το Wi-Fi είναι γρήγορο και δωρεάν. Αυτό είναι υπέροχο. Μπορώ εύκολα να περιηγηθώ και να κάνω κάποια δουλειά εδώ. Ακριβώς. Είναι το τέλειο μέρος για ένα παραγωγικό απόγευμα. Έχετε δοκιμάσει τον καφέ τους? Άκουσα ότι είναι πολύ καλό. Ναι, είχα έναν καπουτσίνο και ήταν υπέροχο. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Ακούγεται σαν μια ωραία απόλαυση. Σίγουρα είναι. Επιπλέον, η ατμόσφαιρα το κάνει ακόμα καλύτερο. Λατρεύω τα μέρη όπου μπορώ να χαλαρώσω και να συγκεντρωθώ ταυτόχρονα. Το ίδιο και εδώ. Έχει μεγάλη διαφορά στο να κάνεις πράγματα. Μάθημα 13. Προκλήσεις αναρρίχησης. Οι Αμερικανοί Rangers άρχισαν να σκαρφαλώνουν, πετώντας χειροβομβίδες για να καθαρίσουν το δρόμο τους. Αυτό ακούγεται έντονο. Σε τι είδους αποστολή βρίσκονταν? Αντιμετώπιζαν ένα δύσκολο έδαφος για να ασφαλίσουν την περιοχή. Ουάου, αυτό απαιτεί πολλή ικανότητα και γενναιότητα. Απολύτως. Η αναρρίχηση σε δύσκολες συνθήκες δεν είναι για όλους. Εκπαιδεύονται ειδικά για τέτοιου είδους καταστάσεις.
Ναι, υποβάλλονται σε αυστηρή εκπαίδευση για να προετοιμαστούν για διάφορες προκλήσεις. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δείχνει τη δέσμευσή τους στην αποστολή τους. Πραγματικά κάνει. Κάθε βήμα που κάνουν είναι κρίσιμο για την επιτυχία. Μάθημα 14. Μεγάλες λίμνες. Γνωρίζατε ότι οι μεγάλες λίμνες είναι μερικές από τις μεγαλύτερες λίμνες στον κόσμο? Ναι. Είναι ογκώδεις και περιέχουν ένα σημαντικό μέρος του γλυκού νερού του κόσμου. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό το πόσο αλληλένδετες είναι. Πάντα ήθελα να τους επισκεφτώ. Ποια είναι η αγαπημένη σας λίμνη? Νομίζω ότι η λίμνη Σουπίριαρ είναι εκπληκτική. Είναι τόσο μεγάλο και όμορφο. Έχω ακούσει ότι έχει εκπληκτική θέα και υπέροχα μονοπάτια πεζοπορίας κοντά. Ναι, οι γύρω περιοχές προσφέρουν πολλές υπαίθριες δραστηριότητες. Μου αρέσει να εξερευνώ τη φύση. Ακούγεται σε μια τέλεια απόδραση. Απολύτως. Θα πρέπει να σχεδιάσουμε ένα ταξίδι για να τους επισκεφτούμε κάποια μέρα. Μάθημα 15. Ευρήματα κοσμημάτων. Ξέρω ότι βρήκα μερικά όμορφα κοσμήματα σε μειωμένες τιμές. Αυτό είναι φοβερό. Πού το βρήκες? Ανακάλυψα ένα τοπικό κατάστημα λιανικής που έχει μια φανταστική επιλογή. Τα μαγαζιά μικρού μεγέθους μπορεί να είναι θησαυροί. Είναι πάντα συναρπαστικό να βρίσκεις μοναδικά κομμάτια. Ακριβώς. Λατρεύω τη συγκίνηση του κυνηγιού για μοναδικά αντικείμενα. Έχετε κάποιο αγαπημένο κομμάτι που βρήκατε? Ναι, βρήκα ένα vintage κολλιέ που λατρεύω απόλυτα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα vintage κοσμήματα έχουν συχνά τέτοιο χαρακτήρα. Πραγματικά κάνει. Μου αρέσει να φοράω κάτι με μια ιστορία πίσω από αυτό. Μάθημα 16. Βασικά στοιχεία ανατομίας. Αν ανοίξω τα χείλη μου, θα δεις τα δόντια μου και τη γλώσσα μου. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι συναρπαστικό πώς είναι δομημένο το στόμα μας. Κάτω από το στόμα μου είναι το πηγούνι μου, το οποίο βοηθάει στο σχηματισμό του προσώπου μου. Ναι, το πηγούνι είναι συχνά ένα καθοριστικό χαρακτηριστικό για πολλούς ανθρώπους. Είναι ενδιαφέρον πως κάθε μέρος του προσώπου μας παίζει ρόλο στην έκφραση. Απολύτως. Τα χαρακτηριστικά μας συνεργάζονται για να μεταφέρουν συναισθήματα. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο σημαντικές είναι οι εκφράσεις του προσώπου? Ναι. Μπορούν να επικοινωνήσουν συναισθήματα ακόμα και χωρίς λόγια. Ακριβώς. Είναι μια ισχυρή μορφή μιλεκτικής επικοινωνίας. Μάθημα 17. Περιστατικό πρωτοχρονιάς. Μετά από ένα περιστατικό σε ένα πάρτι της παραμονής της πρωτοχρονιάς το 1989, ο Σίμψαν επιβλήθηκε πρόστιμο $200. Ουάου! Τι έγινε σε εκείνο το πάρτι? Επικράτησε λίγο χάος και τα πράγματα ξέφυγαν. Πρέπει να ήταν αρκετή νύχτα. Επηρέασε τη φήμη του? Ναι, έγινε και χρειάστηκε λίγος χρόνος για να συνέλθει από αυτό. Μπορώ να φανταστώ. Τέτοια περιστατικά μπορούν να αφήσουν ένα διαρκές σημάδι. Ακριβώς. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο σημαντικό είναι να συμπεριφέρεσαι υπεύθυνα. Οριστικά. Μια στιγμή μπορεί να αλλάξει τα πάντα.
Είναι σημαντικό να σκεφτόμαστε τις συνέπειες των πραξεών μας. Μάθημα 18. Ταραχώδεις μέρες. Γεια, πώς είναι η μέρα σου μέχρι τώρα? Ήταν αρκετά ταραχώδης. Κοιμήθηκα και έτρεξα να ετοιμαστώ. Όχι. Αυτός δεν είναι ποτέ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Ξέρω. Έπρεπε να παραλείψω το πρωινό για να το φτιάξω στην ώρα μου. Αυτό είναι σκληρό. Είχες την ευκαιρία να φας τίποτα τώρα? Ναι, άρπαξα ένα γρήγορο σνακ στο διάλειμμά μου. Τουλάχιστον θα μπορούσες να ανεφοδιάσεις λίγο. Ποιο είναι το πλάνο σου για την υπόλοιπη μέρα? Ελπίζω να ηρεμήσει για να μπορέσω να προλάβω τις εργασίες μου. Σταυρωμένα δάχτυλα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια σε οτιδήποτε. Μάθημα 19. Σχεδιασμός ταξιδιού. Γεια, πώς πάει? Καθόλου άσχημα. Απλά σκέφτομαι τον προγραμματισμό ενός ταξιδιού. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε κάποιο προορισμό στο μυαλό σας? Σκέφτομαι μια απόδραση στην παραλία για να χαλαρώσω και να ανανεωθώ. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ένα ταξίδι στην παραλία είναι πάντα αναζωογονητικό. Ναι. Λατρεύω τον ήχο των κυμάτων και το ζεστό ήλιο. Έχετε σκεφτεί πόσο καιρό θα θέλατε να μείνετε? Σκέφτομαι για μια εβδομάδα. Θα πρέπει να είναι αρκετός χρόνος για να χαλαρώσετε. Μεγάλος. Ας αρχίσουμε να εξετάζουμε μερικές επιλογές μαζί. Μάθημα 20. Επιλογή φυτών. Όσον αφορά την κυπουρική, φροντίστε να επιλέξετε φυτά που είναι κατάλληλα για το κλίμα σας. Αυτή είναι καλή συμβουλή. Διαφορετικά φυτά ευδοκιμούν σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Ακριβώς. Η γνώση της ζώνης σας μπορεί να σας βοηθήσει να επιλέξετε τις σωστές. Είχατε επιτυχία με κάποια συγκεκριμένα φυτά? Ναι, έχω καλλιεργήσει βότανα όπως βασιλικό και μέντα πολύ εύκολα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα φρέσκα βότανα μπορούν να απογειώσουν οποιοδήποτε πιάτο. Απολύτως. Επιπλέον, είναι εύκολο να διατηρηθούν. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω τις δυνάμεις μου και στην κυπουρική. Ας προγραμματίσουμε μαζί μια μέρα κυπουρικής. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό. Μάθημα 21. Γεωγραφία του Σικάγου. Το Σικάγο έχει αντλήσει πολλά ωφέλη από τη γεωγραφία του. Η κεντρική τοποθεσία της πόλης έχει κάνει την οικονομία της να ευδοκιμήσει. Απολύτως. Η τοποθεσία κοντά στις μεγάλες λίμνες και σε μεγάλους αυτοκινητόδρομους είναι ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Ναι, διευκολύνει το εμπόριο και τις μεταφορές, καθιστώντας το κόμβο για τις επιχειρήσεις. Μπορώ να καταλάβω γιατί οι εταιρείες θα ήθελαν να εγκατασταθούν εκεί. Τι άλλο πιστεύετε ότι κάνει το Σικάγο μοναδικό? Η ποικιλόμορφη κουλτούρα και οι ζωντανές γειτονιές προσθέτουν στη γοητεία του. Οριστικά. Κάθε γειτονιά έχει το δικό της χαρακτήρα και ιστορία. Επιπλέον, η αρχιτεκτονική της πόλης είναι εκπληκτική. Αντανακλά την πλούσια ιστορία της. Ναι. Μου αρέσει να περπατάω και να απολαμβάνω τα όμορφα κτίρια. Είναι μια πόλη που προσφέρει πολλά τόσο στους κατοίκους όσο και στους επισκέπτες. Μάθημα 22. Φυσικά νεύρα. Μην ανησυχείτε. Το ίδιο ένιωσα όταν πρωτοξεκίνησα να μιλάω δημόσια. Είναι φυσικό να είσαι νευρικός.
Το εκτιμώ αυτό. Παίρνω πάντα πεταλούδες πριν παρουσιάσω. Αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Έχετε βρει κάποιες στρατηγικές για να ηρεμήσετε τα νεύρα σας? Ναι, δοκιμάζω ασκήσεις βαθιάς αναπνοής πριν βγω στη σκηνή. Αυτή είναι μια εξαιρετική τεχνική. Μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να γιωθείτε. Εξασκώ επίσης την ομιλία μου πολλές φορές για να χτίσω αυτοπεποίθηση. Αυτό είναι έξυπνο. Η εξοικείωση μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Απολύτως. Όλα είναι θέμα προετοιμασίας και νοοτροπίας. Θα τα πας υπέροχα. Απλώς να θυμάσαι, όλοι σε ριζώνουν. Μάθημα 23. Κλίση αφύπνισης. Με συγχωρείτε, θα μπορούσα να ζητήσω μια κλίση αφύπνισης για αύριο το πρωί? Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι πάντα χρήσιμο να έχετε μια υπενθύμηση. Ναι, ειδικά όταν έχετε προγραμματίσει να ξεκινήσετε νωρίς. Τι ώρα χρειάζεστε την κλίση? Θα το ήθελα στις 7 το πρωί, παρακαλώ. Αυτό θα σας δώσει αρκετό χρόνο για να προετοιμαστείτε. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι δεν βιάζομαι το πρωί. Καλή σκέψη. Ένα ήρεμο πρωινό δίνει έναν θετικό τόνο για την ημέρα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μάθημα 24. Πολιτιστικές διαφορές. Οι διαφορές στους πολιτισμούς μπορεί να είναι συναρπαστικές. Πρώτον, οι Ιάπωνες είναι πολύ ευγενικοί και ακριβείς. Αυτό είναι αλήθεια. Η προσοχή τους στη λεπτομέρεια και ο σεβασμός για τους άλλους είναι εντυπωσιακός. Ναι, είναι ένας διαφορετικός τρόπος αλληλεπίδρασης και δείχνει τις αξίες τους. Με κάνει να σκεφτώ πως το πολιτισμικό υπόβαθρο διαμορφώνει συμπεριφορές. Ακριβώς. Αυτές οι διαφορές μπορούν να οδηγήσουν σε μοναδικές εμπειρίες όταν ταξιδεύετε. Είχατε αξέχαστες πολιτιστικές εμπειρίες ενώ ταξιδεύατε? Ναι. Κάποτε παρακολούθησα μια παραδοσιακή τελετή τσαγιού στην Ιαπωνία και ήταν απίστευτο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα να το ζήσω κάποια μέρα. Θα έπρεπε. Είναι ένας όμορφος τρόπος να εκτιμήσετε τα έθιμά τους. Μάθημα 25. Μέτρα ασφαλείας. Απολύτως. Διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο στη διατήρηση της ασφάλειας όλων. Ναι, τα μέτρα ασφαλείας είναι απαραίτητα σε κάθε οργάνωση ή εκδήλωση. Είναι σημαντικό να υπάρχουν πρωτόκολλα για την αντιμετώπιση καταστάσεων έκτακτης ανάγκης. Οριστικά. Η ετοιμότητα μπορεί να σώσει ζωές και να αποτρέψει καταστροφές. Συμμετείχατε ποτέ στη δημιουργία σχεδίων ασφαλείας? Έχω. Είναι ενδιαφέρον να αξιολογείς τους κινδύνους και να βρίσκεις λύσεις. Αυτό ακούγεται επιβράβευση. Είναι ικανοποιητικό να γνωρίζεις ότι συμβάλλεις στην ασφάλεια. Στα σίγουρα. Είναι μια ομαδική προσπάθεια που απαιτεί συνεργασία. Ναι, και όλοι έχουν έναν ρόλο να διαδραματίσουν στη διατήρηση της ασφάλειας. Μάθημα 26. Ενθουσιασμός για την Κυπουρική. Γεια σου. Ασχολείσαι και με την Κυπουρική? Ναι, το λατρεύω απόλυτα. Είναι τόσο ικανοποιητικό να βλέπεις τα πράγματα να μεγαλώνουν. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο για την καλλιέργεια φυτών.
Ακριβώς. Τι απολαμβάνεις περισσότερο να μεγαλώνεις? Μου αρέσει να καλλιεργώ βότανα. Είναι χρήσιμα και μυρίζουν καταπληκτικά. Αυτό είναι υπέροχο. Τα φρέσκα βότανα μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν το μαγείρεμα. Ναι, και είναι συχνά εύκολο να διατηρηθούν. Έχετε δοκιμάσει να καλλιεργήσετε και λουλούδια? Έχω. Προσθέτουν τέτοια ομορφιά και χρώμα στον κήπο. Μάθημα 27. Διαπραγμάτευση τιμών. Θα μπορούσαμε να συμβιβαζόμαστε με μια χαμηλότερη τιμή σε αυτό το προϊόν. Αυτή είναι μια δίκαιη ερώτηση. Πιστεύετε ότι θα μπορούσαν να εξετάσουν μια έκπτωση? Πιστεύω ότι μπορούσαν. Δεν βλάπτει ποτέ να ρωτάς. Απολύτως. Πολλοί πολιτές είναι ανοιχτοί σε διαπραγματεύσεις. Επιπλέον, αν αγοράζουμε χύμα, μπορεί να έχουμε καλύτερη προσφορά. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Είναι μια κατάσταση win-win. Ναι, και χτίζει μια καλή σχέση με τον πολιτή. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Ας δούμε τι μπορούμε να διαπραγματευτούμε. Πάμε για αυτό. Μάθημα 28. Το αμερικανικό όνειρο. Το αμερικανικό όνειρο είναι ζωντανό για όλα τα παιδιά της, με την υπόσχεση μιας καλύτερης ζωής. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Τονίζει την ελπίδα και τις ευκαιρίες. Ναι, πρόκειται για την προσπάθεια για επιτυχία και εκπλήρωση. Πιστεύετε ότι όλοι έχουν τις ίδιες πιθανότητες να το πετύχουν? Δυστυχώς, δεν έχουν όλοι ίσες ευκαιρίες, αλλά πολλοί εξακολουθούν να προσπαθούν. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι σημαντικό να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το ταξίδι. Οριστικά. Η κοινοτική στήριξη μπορεί να έχει σημαντικό αντίκτυπο. Πιστεύω στο να βοηθάω τους άλλους να κυνηγήσουν τα όνειρά τους. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε να γίνει το όνειρο πραγματικότητα για πολλούς. Μάθημα 29. Μελλοντικά ταξίδια. Ναι, σταυρωμένα δάχτυλα για ηλιόλου στο ουρανό και καθαρό ουρανό στα επερχόμενα ταξίδια μας. Απολύτως. Ο καλός καιρός μπορεί να κάνει ένα ταξίδι πολύ πιο ευχάριστο. Έχετε συγκεκριμένα σχέδια για το επόμενο ταξίδι σας? Σκέφτομαι να επισκεφτώ την ακτή. Λατρεύω την παραλία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ο ωκεανός είναι τόσο χαλαρωτικό. Ναι, και απολαμβάνω όλες τις δραστηριότητες που μπορείτε να κάνετε εκεί. Έχετε προγραμματίσει κάποια εκδρομή όσο είστε εκεί? Θα ήθελα να δοκιμάσω καγιάκ και ίσως κολύμβηση με αναπνευστήρα. Ακούγονται σαν φανταστικές περιπέτειες. Μάθημα 30. Ανθεκτικό εξοπλισμό. Οριστικά. Έχουν μεγάλες χωρητικότητες και είναι επίσης πιο ανθεκτικά. Αυτό είναι σημαντικό όταν επιλέγετε εξοπλισμό για βαριά χρήση. Ναι, η ανθεκτικότητα διασφαλίζει ότι διαρκούν περισσότερο και αποδίδουν καλύτερα. Έχετε χρησιμοποιήσει συγκεκριμένες μάρκες που προτείνετε? Είχα εξαιρετικές εμπειρίες με μερικές μάρκες γνωστές για την ποιότητά τους. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Είναι πάντα χρήσιμο να λαμβάνετε συστάσεις. Στα σίγουρα. Η επένδυση σε αξιόπιστο εξοπλισμό αποδίδει μακροπρόθεσμα. Απολύτως. Αξίζει τον κόπο να αποφεύγετε τις συνεχείς αντικαταστάσεις. Ας προσέξουμε τις καλύτερες διαθέσιμες επιλογές.
Μάθημα 31. Καλλιτεχνικά πάθη. Λατρεύω τη ζωγραφική και το σχέδιο. Τι λέτε για εσάς? Μου αρέσει να χειροτεχνώ και να φτιάχνω κοσμήματα. Είναι ένα τόσο ικανοποιητικό χόμπι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η χειροτεχνία επιτρέπει τόση πολλή δημιουργικότητα. Πραγματικά κάνει. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικά υλικά και σχέδια. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος κοσμήματος να φτιάξετε? Μου αρέσει ιδιαίτερα να δημιουργώ κολλιέ. Μπορούν να είναι τόσο μοναδικά. Αυτό είναι υπέροχο. Βάζω στοίχημα ότι κάθε κομμάτι λέει μια ιστορία. Ναι, το κάνουν. Σκέφτομαι συχνά το άτομο που θα το φορέσει. Αυτό προσθέτει μια ιδιαίτερη πινελιά στις δημιουργίες σας. Μάθημα 32. Χιούμορ και γέλιο. Πες μου ένα αστείο. Μου αρέσει να γελάω. Σίγουρος. Γιατί το σκιάχτρο κέρδισε βραβείο? Δεν ξέρω, γιατί. Γιατί ήταν εξαιρετικός στον τομέα του. Αυτό είναι καλό. Μου αρέσει να γελάω και με αστείες ταινίες. Το ίδιο και εδώ. Πάντα μου φωτίζουν τη μέρα. Νομίζω ότι το γέλιο είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακουφιστείτε από το άγχος. Απολύτως. Είναι σημαντικό να βρίσκεις χαρά στην καθημερινή ζωή. Ας προγραμματίσουμε μια βραδιά ταινία σύντομα. Θα έχει πλάκα. Μάθημα 33. Μαγειρικά gadgets. Είμαι σίγουρος ότι αυτά τα gadget θα βελτιώσουν τις μαγειρικές σας δεξιότητες. Ναι, δείχνουν εντυπωσιακά. Τι είδους gadget προτείνετε? Νομίζω ότι ένας καλός επεξεργαστής τροφίμων μπορεί να σας εξοικονομήσει πολύ χρόνο. Αυτό είναι αλήθεια. Κάνει το ψιλοκόψιμο και το ανακάτεμα πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Επιπλέον, υπάρχουν gadget για σχεδόν κάθε μαγειρική εργασία τώρα. Έχετε δοκιμάσει κάποια νέα συνταγή με τα gadget σας τελευταία? Ναι. Μόλις χθες έφτιαξα ένα νόστιμο σμούδι χρησιμοποιώντας το blender μου. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Πρέπει να το δοκιμάσω και αυτό. Θα έπρεπε. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να πάρετε τα καθημερινά σας φρούτα. Μάθημα 34. Νομικά δικαιώματα. Ένα άτομο δεν μπορεί να κρατηθεί από την αστυνομία, εκτός εάν κατηγορηθεί για έγκλημα. Αυτή είναι μια σημαντική αρχή του νόμου. Προστατεύει τα ατομικά δικαιώματα. Απολύτως. Εξασφαλίζει ότι όλοι αντιμετωπίζονται δίκαια. Υπήρξαν αξιοσημείωτες περιπτώσεις που σχετίζονται με αυτή την αρχή. Ναι, υπήρξαν αρκετές περιπτώσεις που αμφισβήτησαν παράνομες κρατήσεις. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι απαραίτητο να τηρείται η δικαιοσύνη στην κοινωνία. Ακριβώς. Η κατανόηση των δικαιωμάτων μας βοηθά να πλοηγηθούμε στο σύστημα. Είναι εξουσιοδοτημένο να γνωρίζετε τις νομικές σας προστασίες. Οριστικά. Πρέπει πάντα να υποστηρίζουμε τη δικαιοσύνη. Μάθημα 35. Φεστιβάλ φώτων. Το φεστιβάλ των φώτων γιορτάζεται με μεγάλο ενθουσιασμό. Πώς παρατηρούν οι άνθρωποι αυτό το υπέροχο φεστιβάλ? Πολλοί διακοσμούν τα σπίτια τους με φώτα και κεριά. Αυτό ακούγεται όμορφο. Πρέπει να δημιουργεί μια μαγική ατμόσφαιρα.
Ναι, και οι οικογένειες συχνά συγκεντρώνονται για να μοιραστούν γεύματα και να ανταλλάξουν δώρα. Λατρεύω αυτή την αίσθηση της κοινότητας. Φέρνει κοντά τους ανθρώπους. Απολύτως. Ο εορτασμός των παραδόσεων ενισχύει τους πολιτιστικούς δεσμούς. Θα ήθελα να ζήσω μια μέρα το φεστιβάλ. Κι εγώ. Θα ήταν καταπληκτικό να δει κανείς τους εορτασμούς από κοντά.